Ο Υπουργός κ. Κικίλιας είπε ότι τις τελευταίες μέρες είχαμε 699 πυρκαγιές και μου φαίνεται πραγματικά είναι πάρα πολύ μεγάλος ο αριθμός. Στατιστικά... Και πραγματικά σκέφτεται κανείς τι να πρωτοκάνεις με 699. Ναι, στατιστικά οι δασικές πυρκαγιές στην Ελλάδα είναι από 43 σε μέρες καύσωνα. Είναι από 43 μέχρι 55. Τι 43 τη μέρα? 43 τη μέρα σε περίοδο καύσωνα. Δηλαδή να είναι 43 βαθμούς Κελσίου, να είναι ξερό το περιβάλλον, όπως δηλαδή ήταν τώρα οι τελευταίες. Έτσι. Ναι. Αυτό κάνει 450, όχι 699. Ναι, άμα βάζουμε και τις αναζωπυρώσεις της... βάζει και τις αναζωπυρώσεις. Ναι, γιατί είναι μια δικαιολογία. Φανταστείτε, ας πούμε, αν σου καούν 100.000 στρέμματα σε ένα περιστατικό, σημαίνει, ας πούμε, ότι είσαι αργός, δεν κάνεις καλό συντονισμό, δεν είσαι αποτελεσματικός. Εάν τις κάνεις 100 τις πυρκαγιές, εντάξει, κάτι πάει και έρχεται, σου λέει ο μέσος όρος είναι 1000, ας πούμε, 1000 στρέμματα στην πυρκαγιά, σου λέει καλά είναι, ανταποκρίνεται το σύστημα. Στη Γαλλία η ανταπόκριση είναι 16 στρέμματα το περιστατικό. Τι εννοείται? Ότι καίγονται κατά μέσο όρο 16 στρέμματα σε κάθε περιστατικό. Εμείς εδώ πόσο έχουμε τελευταία χρόνια? Εμείς αν βάλουμε ότι τα περιστατικά είναι κανονικά είναι 2.500, που αυτό είναι το σωστό, γκρόσο μόντο 2.500, καίγονται 380 σε κάθε περιστατικό. 16 στη Γαλλία, 380 εμείς. Ναι, και σε όλες τις άλλες χώρες. Και στη Γαλλία μιλάω μόνο για τα έφλεκτα οικοσυστήματα. Δεν μιλάμε για τα αλπικά, για τα βόρεια οικοσυστήματα, έτσι που διαφέρει πολύ το πράγμα. Μόνο για τα πευκοδάση μιλάμε. Έτσι, μόνο για αυτά. Υπήρξε μια μεγάλη στροφή ιστορικά, και εσείς λέτε ως δασολόγος και γενικά οι δασολόγοι λένε ότι η μεγάλη ανατροπή αρνητική έγινε το 1998 όταν δόθηκε ο συντονισμός στην πυροσβεστική. Ενώ θα έπρεπε να ήταν στη δασική υπηρεσία όπως είναι σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Σε όλες τις άλλες χώρες. Και δεν ήταν μόνο αυτό. Στο άρθρο 1 του νόμου, του 3662 του 12, στην παράγραφο 2, αφαιρούνται και όλες οι δραστηριότητες πρόληψης από τις δασικές υπηρεσίες. Φανταστείτε. Και πού πάνε? Όλα είναι στην πυροσβεστική. Φανταστείτε ότι δεν έχει δικαίωμα να κάνει περίπολο. Δεν μπορεί να κάνει περιπολία. Δεν μπορεί να βγάλει τους δασοφύλακες να... Διάβασα ένα κείμενό σας ότι έχουμε και είχαμε και έχουμε ακόμα γύρω στα 600 παρατηρητήρια πυρκαγιών σε όλη την Ελλάδα. Ναι, εκ των οποίων τα 200 είναι ψηλά, είναι πολύ ψηλά. Ωραία, αυτά λειτουργούνε? Όχι. Γιατί? Όλα έχουν παρατηθεί. Αυτά παρεδώσαν στην πυροσβεστική και δεν λειτουργούν. Φύγανε από τη δασική υπηρεσία? Όλα παραδοθήκανε στην πυροσβεστική. Τα πάντα, αυτοκίνητα, ασύρματοι, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Ό,τι είχε σχέση με αυτό το αντικείμενο που... Και τι έγινε αυτή η παλιά, τα μέλη της δασικής υπηρεσίας τι κάνανε? 2.500 με 3.000 άτομα μετεφέθησαν στην πυροσβεστική υπηρεσία μαζί με οδηγούς, έτσι, και έχουν πάρει σύνταξη τώρα οι άνθρωποι, έτσι. Λοιπόν, αλλά φανταστείτε... Όλη αυτή η γνώση και η εμπειρία των βουνών... Και δεν υπήρχε και λόγος να γίνει αυτό, δεν υπήρχε λόγος. Δηλαδή, όταν έχει στημένο ένα σύστημα, την πρώτη πλήξη. Την πρώτη πλήξη στη δασική υπηρεσία, την παρατήρηση και την πρώτη πλήξη. Πού είναι το παν? Πού είναι το παν? Και έτσι κι αλλιώς είναι μέσα στα δάση, ήτανε μέσα στα δάση. Όταν τις αφαιρείς τα αυτοκίνητα, και δεν λέω τα πυροσβεστικά, τις αφαιρέθηκαν και τα ευέλικτα πυροσβεστικά οχήματα, αυτά τα αγροτικά, ας πούμε, που ήταν. Και αυξήθηκαν, λέτε, μετά το 98-2000, αυξήθηκαν ραγδαία οι πυρκαγιές στα δάση και οι καμένες εκτάσεις. Εντάξει, αυτό το βλέπουμε, αλλά δεν είναι μόνο τώρα στα δάση. Τώρα τι να κάνουμε? Μόνος τρόπος είναι να επανέλθουμε.
μάλλον να μετεξελίξουμε, γιατί μετεξελίχθηκε η κατάσταση. Να γίνει μια εξέλιξη. Ναι, γιατί δεν γίνεται. Συντονισμός άλλου τύπου. Ναι, γιατί όταν λέμε κλιματική αλλαγή, όλοι την καταλαβαίνουμε. Εμείς για να σας δώσω να καταλάβετε, από το 1993 εγώ που δεν ήμουνα και τόσο έμπειρος, έκανα το διδακτορικό μου στην Πάρνηθα, αναγέννηση της Ελλάδας στον Εθνικό Δρυμό Πάρνηθας. Έτσι. Εντελώς μουσιακό δηλαδή το διδακτορικό πλέον. Λοιπόν, γιατί δεν υπάρχει καθόλου? Είναι μόνο στη βόρεια πλευρά, ας πούμε, αλλά εκεί που δυσκολευόταν η αναγέννηση ήταν η νότια πλευρά. Έχει καεί όλη αυτή, δεν υπάρχει αντικείμενο και δεν πρόκειται να αναγεννηθεί αυτό. Και τι έχει γίνει τώρα, η νότια πλευρά τι τίποτα, είναι? Κρανίου τόπος, δεν έχει τίποτα, ούτε κάναμε ουσιαστικές παρεμβάσεις. Δηλαδή η Ελλάτη για να αναγεννηθεί θα έπρεπε να έχει προηγηθεί μία αναδάσωση, μια μητρική συστάδα. Έπρεπε να βάλουμε μια φύσης, όχι τεχνητή. Μητριά, όχι μια τεχνητή, γιατί δεν γίνεται να επαναγκατασταθεί η Ελλάτη. Η Ελλάτη καίγεται όταν το δεντρίλιό της όταν βγαίνει και είναι ασβεστολιθικό το πέτρωμα που είναι εκεί έτσι, το καλοκαίρι, καίγεται, είναι πολύ τρυφερό γύρω-γύρω και καίγεται το κάμβιό του, γι' αυτό νεκρώνεται. Το κάμβιο είναι που μεταφέρει τους χυμούς, ας πούμε. Ωραία, γιατί δεν έγινε έστω εν μέρη μια τεχνητή? Έπρεπε να γίνει τεχνητή αναγέννηση με μαύρη πεύκη που δεν έχει και ρετσίνη, ούτε αναγεννάται, δεν βγάζει δεύτερη γενιά. Θα δημιουργούσαμε μια μητριά συστάδα επομένως να έδινε ίσκιο, με σκίαση και θα επανερχόταν η Ελλάτη μόνη της. Και τώρα που μιλάμε, φανταστείτε 16 χρόνια πόσα είναι που έγινε η καταστροφή, θα είχαμε και ένα δασάκι τώρα να πηγαίναμε, βλέπαμε κάτι. Έτσι, τώρα τι πάμε και βλέπουμε, ας πούμε. Δεν έχει τίποτα εκεί? Τίποτα δεν έχει. Έχετε πάει τώρα και δεν έχει 100 φορές. Εντάξει. Τι κρίμα ρε παιδί μου. Έχουμε... Άρα τώρα τι να κάνουμε τώρα? Θα πρέπει να επαναλειτουργήσουμε τα πυροφυλάκια. Αυτά σήμερα επαναλειτουργούν και με εθελοντές της ηλικίας μου. Έτσι. Όχι που δεν σβήνουν απαραίτητα φωτιά, αλλά ξέρουν να δούνε, γρήγορα να ενημερώσουν κλπ. Έτσι. Λοιπόν, αυτά... Και από μέσα ενημέρωση έχουμε πάρα πολλά πράγματα. Κινητά τηλέφωνα, τα drones τα χρησιμοποιούμε, έχουμε drones. Τα χρησιμοποιούμε σπανίως, η δασοφυλακή πιο πολύ όσοι έχει μείνει, ας πούμε, για επιτήρηση. Μα γι' αυτό το λένε. Φανταστείτε ότι το πυροφυλάκιο είναι πάντοτε έτσι οργανωμένα, έτσι τοποθετημένα, που το κάθε σημείο το βλέπουν τουλάχιστον 2, μπορεί και 3 πυροφυλάκια. Το βράδυ το βλέπει και το βράδυ. Το βράδυ βλέπεις τη φλόγα, τελείωσε. Από πάνω έχεις ένα δίσκο με 360 μοίρες, με ένα δίσκο, ένα κύκλο ας πούμε, έτσι. Λοιπόν, δεν θέλει τίποτα άλλο παρά μόνο ένα σπάγκο και ένα σίδερο, ένα βάρος. Λοιπόν, που βλέπεις την πυρκαγιά, λέει το ένα πυροφυλάκιο, κάνει το σπάγκο έτσι και του διαβάζει την ένδειξη. Έτσι. Ο πιο αμόρφωτος, ο πιο άσχετος, ούτε ηλεκτρονικά μέσα. Το άλλο το πυροφυλάκιο κάνει το ίδιο πράγμα και αμέσως βρίσκουν το σημείο τομής και βγαίνουν συντεταγμένες. Αυτό γίνεται σε 15 δευτερόλεπτα. Έτσι. Λοιπόν, πρέπει όμως να έχεις και διασπορά μέσα στα δάση. Λοιπόν, μικρότερα. Πρέπει να έχεις διασπορά, εννοώ να έχεις τα μέσα, τα πυροσβεστικά μέσα σου, ας πούμε, έτσι. Πρέπει να είναι εκεί. Δηλαδή, πρέπει να είναι κάπου στο κοντά. Πρώτο τέταρτο. Στο πρώτο τέταρτο. Πού λέει ο κύριος Σπύρος? Στο πρώτο τέταρτο. Θεός χωρέστο. Έτσι. Λοιπόν, στο πρώτο τέταρτο. Λοιπόν, υπήρχε αυτός ο σχεδιασμός. Υπήρχε βέβαια όλα. Εφαρμοζότανε. Φυσικά εφαρμοζότανε. Και μάλιστα λες μετά έχεις και ολόκληρο σχέδιο. Δηλαδή λες, άμα χαθεί η πρώτη πλήξη, πού πάει, πού πάμε όλοι δηλαδή. Τότε γίνεται όλες οι μονάδες πάνε στην κύρια γραμμή αμήνης, ας πούμε, της κύριας πλήξης. Άμα το χάσεις και από εκεί, οι μονάδες ξέρουν να πάνε στις δευτερεύουσες, στις τριτεύουσες. Τα εναέρια μέσα που έχουμε 90, περισσότερα από τη Γαλλία 3 φορές. Εντάξει τώρα, είναι περισσότερα από όλο τον κόσμο, έτσι. Έχουμε δηλαδή από άποψη ποσοτικού εξοπλισμού αναλογικά, έχουμε τη μεγαλύτερη πυροσβεστική
στον πλανήτη. Χλειδί μιλάμε. Χλειδί. Αυτά Και πρέπει να τα ξέρουν οι πολίτες. Εγώ πληγώνομαι γιατί έχω πολλούς πρώην φοιτητές, ας πούμε, που είναι στο πυροσβεστικό σώμα τώρα. Πληγώνομαι να τους βλέπω να βολοδέρνουν. Έτσι. Ενώ προσπαθούν και έχουν. Ενώ προσπαθούν και αγωνιούν, έτσι. Τους βλέπεις, ας πούμε, τώρα είναι δυνατόν να χαθεί φωτιά στον κάμπο και να μπει μέσα στη βάση. Καλά, αυτό είναι φοβερό. Σας παρακαλώ. Αυτό δηλαδή, είναι φοβερό. Σε μία από τις μεγαλύτερες αεροπορικές τεχνολογικά βάσεις σε όλη τη Μεσόγειο. Είναι νούμερο 2-3. Λοιπόν, τι περιμένετε δηλαδή, ας πούμε. Πώς και το άφησε και η πυροσβεστική και έφτασε μέχρι εκεί. Και είπε ο δήμαρχος, εγώ τον δήμαρχο άκουσα, τον κύριο Μπέο, ο οποίος είπε πριν 10 λεπτά με είχαν διαβεβαιώσει ότι η φωτιά ελέγχεται, δεν υπάρχει περίπτωση να μπει στη βάση, ας πούμε, και σε 10 λεπτά λέει. Σε 10 λεπτά πέρασε στη βάση. Και με συγχωρείτε. Εδώ υπάρχουν και ευθύνες. Εντάξει, ο διοικητής δεν ξέρω τι θα κάνει, γιατί δεν τα ξέρω και καλά αυτά, η αλήθεια είναι, για το τι κάνει μια διοίκηση δεν το ξέρω. Ο διοικητής βγήκα να αποφάσει τέτοιο. Ωραία, εντάξει, ξέρουν. Είναι σε εκείνος ο συντονιστής που λέει ελέγχεται και του φεύγει η φωτιά και μπει μέσα, δεν έχει δηλαδή καμιά ευθύνη. Δηλαδή, οι ευθύνες μπορούν να δουν, αλλά είναι πρωτοφανές αυτό που σημαίνει. Ο συντονιστής, εγώ σας λέω, ο συντονιστής της καταστροφής της Σέβειας, έτσι, έγινε διοικητής του Αιγαίου και της Κρήτης το 22. Λοιπόν, ήταν στη φωτιά της Ρόδου. Εκείνοι που τον τοποθετήσανε δεν έχουν κάποια ευθύνη. Εγώ τώρα λέω τι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, τι μπορεί να γίνει, εγώ σας τα υπαρχεί. Ένα είναι να επανέλθει η πυροφυλάκια. Μέσα, ευέλικτα μέσα πυροσβεστικά επίγεια στο δασικό σώμα. Υπάρχει δασικό σώμα, νομοθετικά υπάρχει. Έτσι. Λοιπόν, αρκούν, θα πούμε μετά τα μέσα, δεν υπάρχει και καθόλου κόστος. Λοιπόν, συντονισμός στα δάση του σώματος, του δασικού σώματος, και στη συνέχεια ό,τι φεύγει το αναλαμβάνει η πυροσβεστική, αλλά στον αγροτικό τομέα εννοώ και στα πόλεις. Λοιπόν, που είναι καλή εδώ που τα λέμε, έτσι. Αυτή είναι η βασική της δουλειά της πυροσβεστικής. Ναι. Πυρκαγιές εντός πόλης και άλλες καταστροφές. Λοιπόν, τώρα, εναέρια μέσα καλούνται με αίτημα του δασάρχη ή του διοικητή της πυροσβεστικής, αν πρόκειται για τον άλλο χώρο, και υπάρχει ένα συντονιστικό, έτσι κι αλλιώς, έτσι γινόταν και γίνεται και τώρα, ας πούμε, έτσι, οι οποίοι εγκρίνουν την πτήση. Λοιπόν, εάν το κάνουμε αυτό, οι ώρες πτήσης θα είναι ελάχιστες. Γιατί τα εναέρια μέσα τα χρησιμοποιούμε μόνο για να ταπεινώσουμε τη φωτιά. Να ταπεινώσουμε τη φωτιά έτσι ώστε οι επίγειες δυνάμεις να έρθουν να την πλησιάσουν και να την τελειώσουν. Ενώ τώρα τι κάνουμε? Ενώ τώρα, επειδή η πυροσβεστική δεν ξέρει το δασικό χώρο, ούτε πως καίγεται, ούτε και τι καίγεται. Δεν ξέρει, δεν έχει μάθει τόσα χρόνια. Δεν έχει μάθει. Είναι 25 χρόνια. Μπορεί να έχει μάθει και μπορεί να μην το λέει. Αλλά εγώ σας λέω τώρα κάτι. Ακούμε, ας πούμε, καίγεται χαμηλή βλάστηση. Ναι. Αν αυτή η χαμηλή βλάστηση είναι από αναδάσωση, διπλοκαίγεται δηλαδή, έτσι, αυτό το οικοσύστημα τελείωσε. Με νύχια και με δόντια. Δεν το ξέρει αυτό. Ναι, αλλά πρέπει να έχεις και ένα σχέδιο για να το αντιμετωπίσεις. Πρέπει να έχεις μια χαρτογράφηση με τη νέα κατάσταση. Ποιος θα τα κάνει αυτά? Επίσης είδα κάπου λέτε ότι η συνεχής είναι λάθος οι πολύ γρήγορες εκενώσεις, γιατί πολύ συχνά βοηθούν οι κάτοικοι στην κατάσταση της πυρκαγιάς. Τι εννοεί? Έτσι είναι, κοιτάξτε. Η αλήθεια είναι ότι οι εκενώσεις σώζουν ζωές. Αυτό είναι πολύ βασικό. Δεν το αμφισβητούμε. Αλλά η εκένωση πρέπει να γίνεται σε άτομα με ειδικές ανάγκες, σε μεγάλης ηλικίας, που πονάνε τα σπίτια τους και δεν φεύγουν, αυτοί πρέπει να φεύγουν, έτσι. Σε παιδιά, σε μητέρες να φεύγουν, αλλά όσοι μπορούν να βοηθήσουν να μένουν.
Δεν είναι να τους διώχνουμε όλους, να μην είναι κανένας και να μην ενεργεί και κανένας μετά. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αν δεν εμπλακούν οι Έλληνες πολίτες και μαζί με τους εθελοντές πρέπει να κάνουμε ένα πανεθνικό σχέδιο άμεσου συναγερμού, ρε παιδί. Τελικά δεν θα έχουμε κανένα δάσος κοντά στις πόλεις. Λοιπόν, όταν λέμε πρέπει να προσαρμοστούμε στην κλιματική αλλαγή, εννοούμε αυτό. Και δεν εννοούμε μόνον αυτό. Δηλαδή, ο τρόπος που φυτεύουμε στις πόλεις μας, το πράσινο που έχουμε, το καλοπιστικό, πρέπει και αυτό να αλλάξει. Δηλαδή, είναι αμφίβολο πια αν οι δεντροστοιχείες στους δρόμους μπορούν να αντέξουν. Γιατί να κάνουμε, να κάνουμε φυτεύσεις σε ομάδες, καθομάδες, σε πλατεΐτσες, σε μικρά, όπου έχουμε ελεύθερο χώρο, να κάνουμε φυτεύσεις σε ομάδες. Τα δέντρα... Και τα δέντρα στους δρόμους που είναι ένα δίπλα από το άλλο, σε ομάδες είναι. Όχι, εννοώ να είναι σε ομάδα, σε πυκνότητα, συστάδα. Να έχουν μια... Ναι, σαν συστάδα, ας πούμε. Ναι, εμείς το λέμε καθομάδες γιατί άλλη έννοια της συστάδας, έτσι. Λοιπόν, πρέπει να γίνεται τέτοιο πράσινο πια. Έτσι. Αλλά αυτό είναι για αργότερα, νομίζω. Όχι πολύ αργότερα. Θα το αντιμετωπίσουμε. Η Γαλλία έχει κυρίως δασική υπηρεσία και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Συμμετέχει και η πυροσβεστική, αλλά είναι κυρίως... Συμμετέχει έτσι όπως το είπαμε. Έτσι όπως σας είπαμε. Το είπαμε τώρα. Ναι. Και βοηθάει, εάν ζητηθεί από το δασάρχη κάτι, ας πούμε, βοηθάει. Συνήθως νερό ζητάνε τα πυροσβεστικά οχήματα που έχουν εμπλακεί στον ορεινό όγκο. Έτσι. Έχουν φροντίσει βέβαια μέσα από το διαχειριστικό σχέδιο, φροντίζεις να δεις... Τα δάση, γιατί έχετε μιλήσει ότι στα πλαίσια της πόλης πρέπει να υπάρχει και διαχείριση των δασών. Μόνο διαχείριση είναι αυτό. Η οποία έχει σταματήσει στην Ελλάδα. Η οποία, μα έχουν αφαιρεθεί όλα τα χρήματα. Τι να σας πω. Έχουν αφαιρεθεί όλα τα χρήματα. Καλά, έχουμε και ιδιώτες δεν κάνουν διαχείριση. Δεν υπάρχουν οι ρητινοσυλλέκτες, δεν υπάρχουν οι υλοτόμοι, πολύ λιγότερο. Μπορεί να δώσει και στην κάποια Εύβοια απόδειση. Που υπήρχαν και τι έγινε. Κάηκε. Τι έγινε, ναι, αυτό λέω. Σας απασχολεί αυτό που λένε μερικοί συμπολίτες μας ότι καίγονται για τις ανεμογεννήτριες? Όχι, εγώ το θεωρώ πολύ δευτερεύον αυτό. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση γιατί όταν κηρύσσεται αναδασωτέο μια περιοχή τελειώνει, ας πούμε. Δεν μπορεί να εγκατασταθεί ανεμογεννήτρια. Αυτές είναι αποφάσεις του ΣΤΕ, ας πούμε. Ούτε μπορούν. Όχι, το επιχείρημα είναι το αντίθετο. Ότι γίνεται. Διότι θεωρείται ότι είναι ένα ειδικό ιδιαίτερης δημόσιας τέτοιας, αλλά δεν έχουν κίνητρο να βάλουν πυρκαγιά. Αφού μπορούν με τον νόμο. Υπάρχει απόφαση του ΣΤΕ η οποία έχει ορίσει, ας πούμε, ότι μπορούν να τοποθετούνται ανεμογεννήτριες και στα δάση και σε νατούρα και όχι αναδοσωτέα. Έτσι. Νομίζω ότι υπάρχει, θα το κοιτάξω. Δεν κουνάς ούτε πέτρα στα αναδοσωτέα. Ναι. Εκτός αν έχει δοθεί από πριν. Από πριν, αυτό λέμε. Είναι μια ειδική απόφαση που έχει βρει του Συμβουλίου της Επικρατείας που, εν πάση περιπτώσει, δεν έχουν κανένα κίνητρο να βάλουν πυρκαγιά. Αυτό είναι. Δεν έχουν, αυτό λέμε. Ναι. Ούτε υπάρχουν εκεί. Βεβαίως, σας αρέσει αυτό που στην κορυφή του βουνού τώρα πάει εκεί, ανοίγουν δρόμους, ή είναι και καλό γιατί ανοίγουν δασικούς δρόμους? Τι λέτε? Δεν είναι δασική δρόμη αυτή. Δεν είναι δασική δρόμη. Αυτή είναι δρόμοι δασικοί, ναι, αλλά δεν εξυπηρετούν τη δασοπονία. Εξυπηρετούν μόνο τις ανεμογεννήτριες. Εντάξει. Έτσι. Παράλληλα όμως, δίπλα είναι και ναι, γιατί, το βουνό. Εντάξει, συγχωρήστε με για την αδυναμία μου. Εγώ, όταν λέω δασικό δρόμο, εννοώ έναν δρόμο που εξυπηρετεί τη διαχείριση, σύμφωνα, την προστασία. Και είναι και πολύ μεγάλη αυτή η δρόμη. Διότι περνάνε κάτι νταλίκες. Ναι. 35 μέτρα. Εγώ έχω σχεδιάσει ένα τέτοιο δρόμο, ας πούμε. Έχω ανοίξει ένα τέτοιο δρόμο. Για ανεμογεννήτρια. Στο Βαλτέτσι. Άρα αμαρτήσατε επί του θέματος. Εντάξει, αλλά από την άλλη. Ναι. Και οι ανεμογεννήτριες παράγουν ηλεκτρική ενέργεια. Όταν λέμε κλιματική αλλαγή να προσαρμοστούμε. Τι εννοούμε δηλαδή, ας πούμε? Δεν θα προσαρμοστούμε σε αυτό? Ναι. Λοιπόν, αυτά είπατε. Είναι πια δεδομένα και το λένε και άλλοι. Το λένε και πολλές μη κυβερνητικές οργανώσεις ότι η λύση είναι να αλλάξει και το μοντέλο. Γιατί έχουμε πάρα πολλά ποσοτικά εργαλεία. Όλοι έχουν πιστεί. Όλοι έχουν πιστεί. Ναι. Και γιατί δεν θα γίνει? Και ο Πρωθυπουργός έχει πιστεί. Ωραία, τότε γιατί δεν θα γίνει? Για δύο λόγους. Ναι.
Τα εναέρια μέσα. Ναι. Τα ιδιωτικά εναέρια μέσα είναι καμιά 40 ελικόπτερα. Από τα 90, τα 45 είναι ιδιωτικά. Είναι ιδιωτικά. Τα 40 από αυτά είναι σε ιδιωτικές εταιρείες στο Αζερμπαϊτζάν, offshore εταιρείες. Ήτανε συμβάσεις που είχε η Ελλάδα. Και επειδή είναι στο Αζερμπαϊτζάν δεν θα γίνει αλλαγή ακόμα και αν το πιστεύει ο Πρωθυπουργός. Ναι, γιατί άμα γράφει 8.000 ώρες πτήσης, αλλά έχουν γίνει 2.000 και εμείς πληρώνουμε για 8.000 ώρες πτήσης, λοιπόν. πάνε στις offshore του Αζερμπαϊτζάν, σκεφτείτε τη διαφορά, έτσι. Γράφουμε ότι έγιναν 8.000 ώρες πτήσης. Σύμφωνοι, αυτοί έχουν αυτό το συμφέρον. Γιατί αν γίνει ένας δημόσιος διάλογος και γίνει γνωστό αυτό, να μην γίνει αυτή η αλλαγή, είναι για το καλό της χώρας. Λέτε ότι έχουν πολλή εξουσία. Πόσες ώρες πτήσεις γίνονται? Εντάξει, μου είπατε ότι αντί για 8 γίνονται 2 και κερδίζουν 6. Η κάθε ώρα πτήση κάνει 30 χιλιάρικα. 3-6, 18. Είναι 180 εκατομμύρια. Αυτά πάνε στην offshore εταιρεία. Πού αλλού πηγαίνουν? Ξέρουμε. Εντάξει, λοιπόν, ένα είναι αυτό. Για ποιος είναι ο άλλος λόγος? Ποιος ελέγχει δηλαδή? Ναι, ποιος είναι ο άλλος λόγος? Ότι με τον νόμο του 20, ναι. Κάτσε γιατί τον έχω τον 46-62. Ναι. Του 20, ο 46-62. Του 20-20. Του 20, ναι, 20-20. Ναι. Τώρα. Ναι. Έτσι. Είναι τόσες οι αλλαγές που έχει επιφέρει, φανταστείτε, με τα άρθρα 37, 38, 39, γίνονται ένα σωρό επιτροπές, ένα σωρό οργανισμοί με ιδιαίτερους φορείς. Στο άρθρο 53 θεσπίζεται ειδικό κονδύλι κρυφό. Δηλαδή, ναι, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και αν είναι όλα αυτά τα πράγματα, αν γίνει ο δημόσιος διάλογος και βγει ότι πρέπει να γίνει το μοντέλο όπως το έκανε η Γαλλία και εν μέρει η Πορτογαλία, οποιαδήποτε κυβέρνηση, και η Πολωνία και η Βουλγαρία και η Ρουμανία, όλες το έχουν έτσι. Βέβαια, και η Γερμανία και η Κύπρος. Θα τα αλλάξουμε. Λοιπόν, μακάρι. Το είχε πει, το είχε γράψει ο Πρωθυπουργός όταν ήταν το 2007 που ήταν επικεφαλής της Επιτροπής για τα δάση. Το είχε γράψει με τα χέρια του ότι ισχυροποίησε τις δασικές υπηρεσίες και είναι εύκολο να γίνει έτσι τώρα. Είναι και εύκολο. Δηλαδή φανταστείτε. Να πάρουμε την πανεπιστημιακή αστυνομία που πιθανόν δεν θα χρησιμοποιηθεί και να πούμε όσοι θέλουν να πάνε στη δασική αστυνομία. Ναι, να φυλάξουμε τα δάση. Τα οποία κοστίζουν 350 εκατομμύρια ευρώ οι πυρκαγιές στα δάση κάθε χρόνο. Που λέει ο πρώην υπαρχηγός, ο κύριος Τσουρμπάσης. Έτσι, αν το λέω και καλά. Λοιπόν, έχει περάσει το 1 δις. Το χρόνο. Έχει περάσει το 1 δις. Και δεν ξέρουμε και πόσο είναι. Δεν μπορούμε να ελέγξουμε ούτε ώρες πτήσης, ούτε... Αφήστε τώρα τις ώρες πτήσης, εδώ είναι η πυρκαγιά. Σας κόλλησε το Αζερμπαϊτζάν τώρα. Λοιπόν, η πυρκαγιά είναι εδώ και εγώ είμαστε. Λοιπόν, 1 δις και άλλο ένα τόσο είναι το έμεσο κόστος. Πρέπει κάτι να κάνουμε, τελείως. Το έμεσο κόστος είναι τεράστιο. Αν κάνεις διαχείριση χάνεται βιοποικιλότητα, χάνεται παραγωγή, χάνονται ώρες. Όλον αυτό τον όγκο που βγάζεις, τον κάνεις πέλετ, το πηγαίνεις στα νοσοκομεία σου, στα σχολεία, το κάνεις βιοκαύσιμο. Ωραία. Έτσι. Λοιπόν, κρατηθείτε τώρα γιατί έχουμε και ραδιόφωνο σε λίγο, στο πρώτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας, όλα για τις πυρκαγιές και μετά θα υπάρχουν και εκπρόσωποι της WWF και της Γκριπής, θα το εξαντλήσουμε αυτό το θέμα. Σε λίγο λοιπόν στο πρώτο πρόγραμμα, 105,8, 91,6.